Σήμερα στο Σεφ στον Αέρα, η Ελένη γλυκαίνεται με τις μοναδικές συνταγές του Στέλιο Παρλιάρου. Θα με κεράσεις. Α! Ο γάμος. Γάμος. Δοκιμάστε τον απίθανο συνδυασμό καρυδόπιτας με φρέσκο τυρί κρέμα. Είχα θα αρχίσουν να σπρίζουν, εγώ τρελαίνομαι. Αυτή είναι η μαγεία για μένα στη ζαχαροπλαστική. Μια λευκή μους κονιάκ με φουντούκια. Θες να βάλουμε Όχι. Και την καραμέλα βουτύρου σε άλυμα για πολλές χρήσεις. Το βασανιστήριο της καραμέλας λέγεται αυτό. Ραντεβού μας όπως κάθε χρόνο μαζί μας ο Στέλιος. Δεν λέω Παρλιάρος. Φαντάσου δηλαδή να έπρεπε να σε συστήσω και με το επώνυμο. Όχι, εσύ ειδικά. Εγώ ειδικά. Ένα Στέλιος και φτάνει. Αλλά εντάξει, αγάπη μου, νομίζω ότι σε λατρεύει όλη η Ελλάδα. Και βέβαια φέτος έχουμε και έναν άλλο λόγο που σε φέρνουμε εδώ, διότι έχεις μια πάρα πολύ καυτή επικαιρότητα. Βέβαια, πάντα κάτι κάνεις εσύ. Πάντα υπάρχει ένα νέο που να αφορά το Στέλιο. Αλλά φέτος, ως βαθύτατος ερευνητής της τέχνης σου, πού πέρασες το καλοκαίρι? Στη Μαδαγασκάρη. Τι βγαίνεις στη Μαδαγασκάρη? Σοκολάτα και βανίλια. Πήγε λοιπόν ο Στέλιος στην πηγή του προϊόντος. Στην πηγή, να δω πώς βγαίνει αυτό το υλικό. Έζησε μέσα στη φυτεία, γνώρισε τους ανθρώπους. Νομίζω ότι είναι μια εμπειρία να γνωρίσεις αυτό που δουλεύεις. Πολύ μεγάλη εμπειρία και να δεις με τι υδρότα βγαίνει αυτός ο καρπός. Ναι. Και τελικά εμείς το απολαμβάνουμε, σχίζουμε ένα χαρτάκι, ένα αλουμινόχαρτο και τρώμε μια σοκολάτα. Αλλά δεν ξέρουμε τι δουλειά κρύβεται πίσω από αυτό. Και αυτό το ταξίδι που είδες στην παραγωγή από το σπόρο της, σε βοηθάει να καταλάβεις και την ποιότητα της σοκολάτας? Σαφώς σε βοηθάει, γιατί κάναμε γευστική δοκιμή στους καρπούς. Δηλαδή η ποιότητα ξεκινάει από τον καρπό, έτσι? Από τον καρπό. Από την περιοχή, όπως είναι τα κρασιά που έχει το υψόμετρο, την τοποθεσία, τα Grand Cru που λένε οι Γάλλοι, έτσι ξεκινάει και η σοκολάτα. Ναι. Το ίδιο πράγμα είναι και η βανίλια που είναι μοναδική στη Μαδαγασκάρη, οπότε είναι δύο παράλληλοι δρόμοι που είναι η σοκολάτα και η βανίλια. Ναι. Και ήταν ένα όνειρο ζωής. Mm. Οπότε γυρνώντας, αποτύπωσα όλα αυτά, τα κατέγραψα και ετοιμάζω ένα ωραίο βιβλίο. Αυτό λοιπόν, εκεί θέλαμε να καταλήξουμε ότι έχει κάνει ένα βιβλίο το οποίο κυκλοφορεί τώρα. Ναι, και λέγεται είναι βανίλια σοκολάτα. Νομίζω δεν υπάρχει πιο χριστουγεννιάτικο δώρο να κάνεις δώρο ένα βιβλίο του Παρλιάρου που να λέγεται βανίλια σοκολάτα. Έχει εκπληκτικές φωτογραφίες και δικές μου από ταξιδιώτες. Και είναι το ταξίδι. Και τι άλλο έχει μέσα το βιβλίο? Το βιβλίο έχει συνταγές με βανίλια και σοκολάτα. Τι άλλο μπορούσε να έχει? Ναι. Έχει ένα οδηπορικό στη Μαδαγασκάρη, στους τόπους, πώς ξεκίνησε, πώς έφτασε στη Μαδαγασκάρη και η βανίλια και η σοκολάτα από το Μεξικό. Ναι. Και πλούσιες φωτογραφίες από τη Μαδαγασκάρη. Τέλεια. Ένα αλλά πολύ ωραίο λευκομένο. Θα κάνουμε καρυδόπιτα τώρα. Καρυδόπιτα. Ας αφήσουμε τη σοκολάτα και τη βανίλια και ας πάμε στην καρυδόπιτα. Στην ουσία δεν είναι μία απλή καρυδόπιτα. Είναι... αυτό δηλαδή είναι τόσο απλό, αλλά δεν το είχα σκεφτεί. Ότι μπορείς να συνδυάσεις την καρυδόπιτα με κρεματερία. Αυτό. Ναι, γιατί ξέρεις τι, δεν θέλει κάτι φάλμηρο. Να ισορροπήσει. Γιατί το ισορροπεί, ακριβώς. Ακριβώς. Ας ξεκινήσουμε. Να δούμε, και είναι πάρα πολύ απλό. Θα σπάσουμε 5 αυγά. Εσύ τα βάζεις ολόκληρα στην καρυδόπιτα. Την κάνεις αυτή την καρυδόπιτα που είναι ασπράδια? Ναι, κάνω διάφορες. Είναι μια πολύ εύκολη που θέλουμε 5 αυγά. Με ένα χέρι το σπάω. Όταν το βλέπω αυτό. Με ένα δάχτυλο προσεχώς, νομίζω, θα τα κάνεις όλα. Σπάω αυγά 35 χρόνια. Όταν φτιάχνεις τα σπράδια μαρέγκα και τους πρόκους χώρια ή όταν τα βάζεις μαζί, αλλάζει κάτι στην καρυδόπιτα, στην υφή της? Ίσως την κάνει πιο αφράτη την καρυδόπιτα, η μαρέγκα. Ναι. Αλλά πρέπει και τα άλλα τα συστατικά να είναι ανάλογα. Βάζουμε και τη ζάχαρη. Και το χτυπάμε να αφρατέψει όπως κάνουμε σε όλα τα κέικ. Κλείνουμε και ανοίγουμε. Έχει αφρατέψει, αλλά με την κουβέντα μας
Μπορούσαμε να βάλουμε το βούτυρο να λιώνει. Δεν πειράζει, θα το βάλω τώρα. Σε συγκίνησε η μνήμη της Μαδαγασκάρης και ξέχασε τη συνταγή, κατάλαβες. Όχι, με συγκίνησες εσύ. Όταν βρισκόμαστε έχουμε να πούμε πάρα πάρα πολλά. Ναι, γιατί στο ενδιάμεσο που μας κόβουν, μην νομίζετε ότι μόνο ακόμα το έχουμε, πούμε ναι, για φίλους, για κουτσομπολιά. Α, το λιώνουμε το βούτυρο, ναι. Ε. Δεν το καίμε, ναι, το θέλει λιώνουμε. Λίγο προσοχή, ναι. Εσύ τα καταφέρνεις μια χαρά. Ρίχνουμε σε ένα μεγαλύτερο μπολ το χτυπημένο αυγό. Τι ωραίο που είναι μέσα στο μπολ και όλες που διαλέξαμε το μαύρο. Λοιπόν, έχουμε ολόκληρα αυγά και τη ζάχαρη. Σε ένα συγκλονιστικό χτύπημα που έχουν γίνει αφρός και θες να τα φας. Λοιπόν, ρίχνω και το αλεύρι. Καλύτερα να το έχετε κοσκινήσει προηγουμένως. Συνεχίζω το ανακάτεμα. Δηλαδή τώρα στην ουσία εσύ, αντί για ακριβώς καριδόπιτο όπως την ξέρουμε, κάνεις ένα κέικ καριδιού. Μπορεί να το πεις και ένα κέικ καριδιού, ναι. Έχω να σε ρωτήσω, αυτό ρε παιδί μου, εσύ βγάζεις τόσες συνταγές, έχεις την εκπομπή. Δηλαδή η ανάγκη για καινούργιες συνταγές στη ζωή σου είναι τεράστια, έτσι. Τεράστια. Πού εμπνέεσαι, από πού βγάζεις το καινούριο. Διαβάζω πάρα πολύ. Ναι. Και μία συνταγή μπορεί να την κάνω διάφορες παραλλαγές, να βγάλω κάτι άλλο. Ναι. Και βέβαια αυτό που παρατηρώ, γιατί βλέπω και την εκπομπή σου, όπου εγώ δεν κάνω καθόλου γλυκά, αλλά βλέπω το Στέλιο, έτσι τον βλέπω και ναρκώνομαι, ξέρεις, είναι, είναι ναρκωτική εκπομπή, κατάλαβες, όταν δεις τη ζάχαρη, τη σοκολάτα. Ρίχνουμε και τα καρύδια, ναι. Να μην ξεχνιόμαστε. Που λες, βλέπω ότι επιμένεις, δηλαδή δεν πας σε μια τελείως, ας πούμε, καμιά μοριακή ζαχαροπλαστική ή κάτι άλλο. Όχι, εγώ είμαι πολύ κλασικός, αυτό μοντέρνος, αλλά γλυκός. Ναι. Το γήινο, το γήινο, κλασικό γλυκό. Σαν ταύρος, πατάς ναι. Στη γη. Αυτό. Και είναι τόσο σημαντικό αυτό, δίνεις τόσες εκδοχές για τα παραδοσιακά γλυκά που ξέρουμε. Ρίξε και το γλυκό. Να το ρίξω μέσα κι αυτό. Α, τι ωραία που μιλείς το βούτυρο. Γλυκό χωρίς βούτυρο. Αυτό είναι το βούτυρο που με έκανε σκεφτό. Είναι ένα κλασικό κέικ. Κατάλαβε το βούτυρό του. Ναι, γιατί ξέρεις, κάνω και τα μαθήματα, μην το ξεχνάς. Ναι. Λοιπόν, κάνοντας τα μαθήματα, δίνω μια συνταγή. Στο άλλο μάθημα έρχεται μια κυρία. Μα έκανα, δεν μου πέτυχε, δεν είχε αυτή τη γεύση. Λέω, τι κάνατε. Το έκανα πιο light, δεν έβαλα αυτό το βούτυρο. Μείωσα τη ζάχαρη. Αφού τελειώσει τα μαθήματα, θα το σχεδιάζει. Δεν του λε. Στην αρχή ακολουθεί πιστά τι εντολέ. Και το μπέικιν. Το μπέικιν βέβαια μπορούσαμε να το βάλουμε με το αλεύρι. Mm. Αλλά όταν μιλάμε, που μπορεί να συμβεί αυτό και στο σπίτι μας. Ναι, αλλά αυτό είναι τέλειο. Διότι να, ενώ μιλάμε, έχουμε κάνει δύο λάθη, όλα διορθώνονται. Δεν σε βλέπω πανικοβάλλοντα. Όχι, καθόλου, καθόλου. Mm. Και κανέλα έβαλες. Και κανέλα. Γι' αυτό θέλει συγκέντρωση η ζαχαροπλαστική. Mm. Ησυχία. Αυτό τώρα θα πάει στο φούρνο. Λοιπόν, ε? Θες να μου το διάσεις. Έλα. Τώρα αυτό το ψήνουμε στους 160 για 45-50 λεπτά και ανάλογα το φούρνο. Το κλασικό του κέικ εμείς λέμε το 175, είναι πιο χαμηλά. Λίγο πιο χαμηλά, λίγο γιατί πιο χαμηλά. Θέλει ψήσιμο. Ωραία. Αυτό και να μην του σιώσει, σιώνει μόνο το θερμοκρασία. Ναι. Πέφτει. Και λίγο φουσκώνει. Ναι, ωραία. Να έρθω μαζί σου να σου ανοίξω το φούρνο. Όχι, φούρ. Όχι, παιδί. Σας παρακαλώ, μα τι ευγενής. Και εννοείται ότι ο δικός μας ο φούρνος, το σταυρό μας κιόλας, αλλά έχει τα προγράμματα που του λες και... Του λες μια καριδόπιτα. Ναι, του λες καριδόπιτα, σου λέει, οκ, το έπιασε το υπονόμενο. Θέλεις να σου, για να τα διακοσμήσουμε, να κάνουμε λίγο, να ζαχαρώσουμε, όχι να καραμελώσουμε λίγα καρύδια. Α, ναι, αμέ, πώς δεν θέλω. Θέλεις εδώ ή εδώ, όπου θες. Εδώ. Εδώ. Σ' αρέσει η φωτιά. Ναι, είναι ζωντανό κι αυτό. Και εμένα μου αρέσει η φωτιά. Βάζουμε ζάχαρη. Ναι. Και λίγο νερό. Τα ζαχαρώνουμε γιατί δεν βάζουμε ούτε λεμόνι ούτε γλυκόζι. Ναι. Και οπότε θέλουμε να ζαχαρώσουμε. Πες πολύ μου. Λίγο. Ωραία. Τώρα τα ζαχαρωμένα καρύδια, πέραν του ότι είναι πανέμορφα και δίνουν μια ωραία όψη στο γλυκό, ακριβώς. Είναι απίστευτα στη γεύση τους. Δηλαδή, όταν το κάνεις αυτό, είναι ξαφνικά σαν να φεύγει όλο το βάρος του καρυδιού από μέσα, ναι. Και να γίνεται λίγο σαν καρύδι popcorn. Λοιπόν, μόλις πάρει βράση, ρίχνουμε τα καρύδια και ανακατεύουμε συνεχώς. Και αρχίζουν αυτά και ζαχαρώνουν. Ναι. Ζαχαρώνει ζάχαρη. Αλλά αν θες να τα καραμελώσεις, ναι. Συνεχίζεις το ζαχάρωμα, ναι. Και αυτά αρχίζουν και καραμελώνουν. Ναι. Σιγά σιγά ανακάτευε και να δεις πώς θα σου ασπρίσουν. Έχω εδώ και μία λαδόκολλα. Θα τα απλώσουμε μετά, ε. Ναι.
Τώρα θα γίνουμε σε λίγο. Λίγο υπομονή. Δώσ' μου το και λίγο. Και θα αρχίσουν να σπρίζουν, εγώ τρελαίνομαι. Αυτή είναι η μαγεία για μένα στη λαχανοπλαστική. Όχι να τα καταναλώνω. Η χημεία. Ναι, ναι. Των υλικών. Έχουμε έτοιμο εδώ το σιρόπι μας. Το σιρόπι, επειδή θα το κάνουμε, για πας λίγο τη συνταγή. Ζάχαρη, γλυκόζη, ναι, και νερό. Και επειδή έχει αρκετή ζάχαρη, βάζουμε γλυκόζη για να μην ζαχαρώσει πάρα πολύ. Και πόση ώρα την ώρα που πάρει βράση το βράδυ. Μόλις αρχίζει ο βρασμός, το αφήνουμε 3 λεπτά. Α, λίγο, γιατί έχεις και γλυκόζη και ζάχαρη. Okay. Κοίτα. Δεν σε ασπρίσανε αυτά, όντως. Mm. Τώρα, αν τα αφήσω, ναι, θα αρχίσει να καίγεται και θα γίνει καραμέλα. Θα κετρινίσει. Αλλά εμείς τα θέλουμε έτσι. Και γίνονται ένα-ένα. Ναι. Φοβερό. Έλα ρε εσύ, Στέλιο. Ναι, πολύ όμορφα. Και αν κρυώσουνε, θέλω να δοκιμάσεις. Τώρα όχι, θα καείς. Ναι. Και δεν θέλω να καείς. Φοβερό, γίνανε άσπρα. Λοιπόν, το σιρόπι έχει βράσει, απλώς το... Ναι, και έχουμε βγάλει την καρυδόπιτα που είναι ζεστή. Καίει τώρα αυτή, μόλις τη βγάλαμε. Ωραία. Θα σιροπιάζουμε και τα δύο ζεστά. Το ζεστό-ζεστό. Ζεστό-ζεστό σιροπιάζονται πιο ωραία, διατηρούνται πιο ωραία. Και απορροφάνε το σιρόπι, δεν το αφήνουν να ρέει, όπως τα σιροπιαστά. Κάντε το ζεστό-ζεστό να δείτε τι διαφορά, πόσο τραγανό και πόσο μένει το φύλλο τραγανό. Και δεν γλυκίζει, δεν αφήνει το σιρόπι. Ναι. Τώρα, αν είναι μικρότερο το ταψί μας και δούμε ότι δεν το παίρνει όλο το σιρόπι, θα περιμένουμε ακριβώς, θα απορροφήσει και ξαναρίχνουμε. Βάζουμε και την κανέλα. Πόση ώρα το αφήνεις να μείνει με το σιρόπι? Έως ότου κρυώσει, θέλει μία ώρα τουλάχιστον. Και... Ωραία. Μύρισε και η κανέλα. Ναι. Το εδώ. Και τώρα, εμείς έχουμε κρύα εκεί. Αχ, ας το φέρουμε κοντά μας που είναι πανέμορφο. Βεβαίως. Να μας κάνει παρέα. Ω, και βαρύ. Βάζουμε. Δηλαδή, αν βάλουμε ένα μέρος κρεματιρί, βάζουμε μισό κρέμα, ναι, σε ποσότητα. Ναι. Οπότε αυτό είναι 200. Γιατί για όσους ανοίξατε τώρα τηλεόραση, έχουμε κάνει μία κλασική καρυδόπιτα, όχι τόσο κλασική, του Στέλιου. Του Στέλιου. Την οποία θα διακοσμήσουμε με τυρί κρέμα, το οποίο είναι ένας συνδυασμός απρόσμενος. Στη συνταγή δίνουμε 300 κρέμα, 150 κρέμα γάλακτος. Ναι. Βάλτε όλη, παιδί μου, γιατί η επικάλυψη είναι σιγά. Σιγά. Ναι. Δεν θα χαλάσει η συνταγή και δεν βάζω και ζάχαρη. Ναι, εντωμεταξύ ξέρεις ότι αυτό είναι το αγαπημένο μου τυρί και πάντα κοιτάω μήπως δεν το έχεις βάλει. Α, τέλειο αυτό. Να, φτάνει. Κατάλαβες. Αυτό το τυρί το συγκεκριμένο έχει λίγο αλάτι. Λίγο. Και νομίζω είναι πολύ ότι ωραία. Αυτό είναι που κάνει όλη τη διαφορά στα γλυκά. Και αυτό το λίγο αλατερό που έχει. Λιγότερα λιπαρά. Α, δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται, όχι. Και τώρα. Πάω να πάρω την κρέμα. Βάλαμε 200, θα βάλω... Όχι, 400 βάλαμε, θα βάλουμε 200 γραμμάρια. 200 κρέμα. Και σε αυτό δεν βάζει ζάχαρη κάτι όχι άλλο. Όχι καθόλου. Α, δεν θα είναι ωραίο με τη ζάχαρη, γιατί είναι γλυκό. Έχει το σιρόπι. Ούτε βανίλια, ας πούμε, να το αρωματίσει τίποτα, κάτι. Τίποτα. Ξεκινάω. Και ρίχνω σιγά σιγά την κρέμα και δένει. Θα δέσει τώρα. Σταματάμε το χτύπημα. Και αυτή δεν γίνεται σαν τη γη ούτως ή άλλως, διότι όχι, έχει πολύτερη χτυπάς... κρέμα. Αυτή, αν βάλεις ένα 10% ζάχαρη, ναι, κάνεις ένα πάρα πολύ ωραίο cheesecake κρύο. Ναι. Το κρύο μας αρέσει. Για να δω. Ναι, γίνεται μια αφράτη κρέμα. Ναι. Είναι σαν να το τρώω, Στέλιο, μαζί με την καρυδόπιτα και νομίζω ότι θα είναι συγκλονιστικό. Βγάλε την. Το βγάζω αυτό, ε. Ναι. Πω, πω. Αντί να βάλεις παγωτό πάνω στην καρυδόπιτα, βάλε κρέμα τυρί, νομίζω ότι είναι πιο νόστιμο. Και έτσι ακατάστατο, έτσι, όχι. Ναι, ναι, με συννεφάκια, με.
Και να πω, σε καρυδόπιτο γίνεται κάτι άλλο, κατάλαβες, με αυτό το καραμελωμένο καρύδι, το οποίο δεν υπάρχει, απλά φτιάχτε το για να διακοσμήσετε τα γλυκά σας, αλλά κυρίως για να το φάτε όπως το τρώω εγώ τώρα, διότι είναι φοβερό. Είναι, έχει φύγει όλο το βάρος του καρυδιού. Έχει γίνει ελαφρύ. Ελαφρύ, τραγανό. Όνειρο. Για την καρυδόπιτα με φρέσκο τυρί κρέμα θα χρειαστείτε: για τα ψί 24 εκατοστών, 5 αυγά, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 280 γραμμάρια αλεύρι, 250 γραμμάρια βούτυρο, 400 γραμμάρια καρύδια τριμμένα, 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα και 1 κουταλάκι του γλυκού baking powder. Για τα ζαχαρωμένα καρύδια, 1 φλιτζάνι καρύδια, μισό φλιτζάνι ζάχαρη, 500 γραμμάρια ζάχαρη, 400 γραμμάρια νερό, 50 γραμμάρια γλυκόζη και ένα ξυλάκι κανέλα. Για την κρέμα τυριού, 400 γραμμάρια φρέσκο τυρί κρέμα και 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Θα με κεράσεις. Α! Γάμος. Γάμος. Αν λες να κάνουμε ένα γάμο στο ξεκούδουνα, γιατί όχι. Συνηθίζεται τελευταίος. Εσύ το ξέρεις αυτό, γιατί εσύ φτιάχνεις γαμήλες. Πάνε καλά οι γάμοι. Παρά την κρίση παντρεύεται ο κόσμος. Παντρεύεται ο κόσμος. Ωραία. Χωρίζει, ξαναπαντρεύεται. Αισιόδοξο. Τώρα έμαθα εντωμεταξύ ότι γίνονται και πάρτι χωρισμού. Δεν ξέρω αν έχεις παραγγελία καμιά τούρτα για πάρτι χωρισμού. Ναι, είναι νέα μόδα. Ωραίο, μ' αρέσει και αυτό. Δεν του πάει η κρεματηρή. Καταρχήν του παίρνει γλύκα. Αυτό που σου είπα. Και δεν θέλει ζάχαρη. Καθόλου δεν θέλει. Καθόλου. Δηλαδή τρώγοντάς το νομίζεις ότι έχει ζάχαρη. Ναι, αλλά... Γιατί παίρνει τη γλύκα από την καρυδόπιτα, από το σιρόπι της και έρχεται και γίνεται ένα δροσερό, ελαφρώς αλμυρούλι, ξινούλι. Ακριβώς. Και είναι και τα καραμελωμένα αυτά τραγανά καρύδια που χάσανε το βάρος τους, όπως λες και εσύ, και μ' αρέσει αυτό. Φοβερά. Τι να πω, δηλαδή ξεχνάς ότι είναι καρυδόπιτα. Είναι ένα υπέροχο γλυκό, γιατί με αυτές τις κρέμες πάει πάρα πολύ και η κανέλα. Και η κανέλα πάει, μπορεί να το πασπαλίσεις και λίγο. Δηλαδή σου κάνει και έναν απόϊχο από εκμεκ, να σου το πω και έτσι. Σωστό, να βάλω και αυτό να το κάνουμε πιο ωραίο, ναι, το φουτστάκι. Φοβερή ιδέα. Για την καρυδόπιτα, χτυπάμε στο μίξερ τα αυγά και τη ζάχαρη. Λιώνουμε το βούτυρο. Ρίχνουμε σε ένα μπολ τα χτυπημένα αυγά με τη ζάχαρη, προσθέτουμε το αλεύρικο σκηνισμένο, τα καρύδια, το λιωμένο βούτυρο, το baking powder, την κανέλα και ανακατεύουμε. Ρίχνουμε το μείγμα σε ένα ταψί και ψήνουμε στους 160 βαθμούς για 45 με 50 λεπτά. Για τα ζαχαρωμένα καρύδια, βάζουμε σε ένα κατσαρολάκι τη ζάχαρη με λίγο νερό. Όταν παρηβράσει, ρίχνουμε τα καρύδια και ανακατεύουμε συνεχώς μέχρι να ζαχαρώσουν και να ασπρίσουν. Τα αφήνουμε να κρυώσουν, ρίχνουμε το σιρόπι ζεστό επάνω στη ζεστή καρυδόπιτα και την αφήνουμε για μία ώρα να κρυώσει. Για την κρέμα τυριού, χτυπάμε στο μίξερ το φρέσκο τυρί κρέμα με την κρέμα γάλακτος μέχρι να ομογενοποιηθούν. Απλώνουμε την κρέμα τυριού πάνω στην καρυδόπιτα και πασπαλίζουμε με τα ζαχαρωμένα καρύδια. Πες, Τέλειο, τι είναι αυτό που θα κάνουμε τώρα. Τούρτα είναι. Θα το κάνω σε σχήμα τούρτας. Μπορούμε να το βάλουμε και σε ποτήρι και σε μπολ, οπουδήποτε. Δεν έχουμε βάση. Αν θέλουμε, κάνουμε μια βάση, βάζουμε πισκότα, πετιμπέρο, ό,τι θέλουμε. Εμείς ας πάρουμε την κρέμα και μετά να βάλουμε τη φαντασία μας. Λοιπόν. Η κρέμα είναι τώρα μους φουντούκι. Μους φουντούκι, ναι. Ωραία, τέλειο. Τι θα κάνουμε, βάζουμε τα φύλλα ζελατίνης πρώτα σε κρύο νερό. Απαραίτητα να είναι. Ναι. Το νερό κρύο απαραίτητο είναι. Γιατί αν είναι λίγο χλιαρό, θα λιώσουν και θα χάσουν τη δύναμή τους. Κάνουμε ένα μπεν-μαρί. Καστανή ζάχαρη. Καστανή ζάχαρη. Ναι. Το αλλάξαμε λίγο. Κάποτε βάζαμε λευκή. Ανακαλύψαμε την καστανή. Κρατάμε λίγο για τη μαρέγκα, για να γίνει πιο καλή μαρέγκα. Ρίχνουμε και τους κρόκους. Τους κρόκους δεν τους αφήνουμε ποτέ, έτσι τους ανακατεύουμε αμέσως. Θέλω να το κάνω εγώ αυτό. Ναι, θα το βάλεις στον μπερμαρί για να τους ψήσεις. Ωραία. Ωραία, τους παστεριώνουμε και τους ανακατεύουμε. Ναι, ναι, συνεχώς στον μπερμαρί.
Φαντάζομαι μέχρι να λιώσει η ζάχαρη θα μας πεις εσύ τώρα τι θέλει. Ναι, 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 ναι. Και η καστανή τι κάνει ρε Στέλιο σε σχέση του με την άσπρη. Του δίνει μια πολύ ωραία γεύση. Ναι. Καραμέλα δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Το χτυπάς. Αυτό πρέπει να, όταν βάλουμε το δάχτυλό μας, να καίει. Οπότε είναι έτοιμο να γίνει και παστεριωμένο. Να ναι. γίνει λίγο αφρός δηλαδή. Λίγο αφρός. Ναι. Περίπου έτοιμο, ε, ναι. Ναι, yeah. Θα το κάνουμε και με έτσι. Α, θέλει δυναμικότητα. Φωνάζεις κάποιον και σε βοηθάει. Μόλις έβαλες το μαγικό σου χεράκι, άσπρες αμέσως. Άντε, ας το βγάλουμε. Ωραία. Σκουπίζουμε το κάτω μέρος, μην πέσουν οι υδρατινοί μέσα. Το ρίχνουμε στον κάδο του μίξερ και τώρα θα το χτυπήσουμε με το σύρμα και θα προσθέσουμε σιγά σιγά το κονιάκ. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε άλλο ποτό. Τι άλλο θα βάζεις εσύ δηλαδή? Ουίσκι. Ουίσκι, ναι. Ναι, και εμένα μου αρέσει. Του δίνει ωραία γεύση. Ναι, ναι. Τώρα τι θέλει πριν ξεκινήσω και κάνω θόρυβο. Το κονιάκ να το βάζουμε σιγά σιγά όπως κάνουμε τη μαγιονέζα με το ελαιόλαδο. Μάλιστα, έτσι. Ναι. Γιατί αν το βάλουμε όλο μαζί θα κάτσει στο μείγμα και δεν θα φρατέψει. Βάζουμε σιγά σιγά. Αυτή τη φάση θέλω να την επαναλάβουμε λίγο για να μην λέτε μετά δεν βγαίνει το γλυκό. Ακριβώς. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό. Παίρνει αυτή η διαδικασία γύρω στα 5 λεπτά με το ρολόι, ναι, κάπου τόσο. Σωστό. Όπου ο Στέλιος έριχνε σταγόνα το κονιά. Διότι διαφορετικά λέει κάθεται. Δεν γίνεται αυτό το αφράτο αποτέλεσμα. Ναι, όπως τυπά τη μαγιονέζα και ρίξει όλο το ελαιόλαδο. Έριχνε 2-2 σταγόνες και περίμενε. Το χτύπαγε, το χτύπαγε. Μετά από ώρα ξανά λίγο. Να κοίτα πώς έγινε. Για να μην κάτσει και να γίνει όλο αυτό το υπέροχο φράτο πράγμα. Διότι νομίζω ότι η μία μου τι είναι, η υφή είναι. Η υφή, ακριβώς. Αν σωστή υφή. Τον αέρα να έχει μέσα, αέρα. Σωστό. Όπως θα κάνουμε και τη μαρέγκα τώρα. Τώρα, θα μου αλέσεις αυτά τα... Τα φουντουκάκια. Τα φουντούκια. Πόσο? Περίπου σαν σκόνη. Γιατί αυτό είναι τούρμπο και με δύο πατήματα έγινε σκόνη, κατάλαβα. Να, τι κοιτάμε. Τούρμπο είναι. Εντάξει. Όταν λες τούρμπο, τούρμπο. Ναι, είναι λίγο φοβιστικό. Και πόσα μαχαίρια καλέ έχει. Πλήθος. 1, 2, 3, 4, 6. Λοιπόν, θα βάλουμε τα φύλλα σελατίνης. Κοίτα πως έχουν μαλακώσει, αλλά δεν λιώσανε. Τα ρίχνουμε εδώ. Ναι. Τσούχτρα, τελείως, μέδουσα. Λίγο νερό, πολύ λίγο. Για να, να τελειώσουμε. Ναι. Και τελειώνουμε γρήγορα. Την ανακατεύουμε, δεν την ξεχνάμε, γιατί ναι. καίγεται πολύ εύκολα. Αν μας μυρίσει και καεί, το πετάμε, γιατί θα μυρίσει όλο το γλυκό. Θα κάνουμε γρήγορα, παιδί μου. Ναι. Εξάλλου γιατί... λιώνει αυτή σε ένα δευτερόλεπτο. Ακριβώς. Αρκεί να την ανακατεύεις, μην την αφήσει τη μοίρα της. Γιατί κολλάει κάτω και καίγεται. Τη ρίχνουμε. Ανακατεύω. Τα φουντούκια. Λοιπόν, τώρα έχουμε χτυπήσει την κρέμα γάλακτος σε παχύρευστη μορφή. Κάτω θα τη φάει, θα τη διατηρούμε στο ψυγείο όσο του κάνουμε το γλυκό, γιατί με τη θερμοκρασία αλλοιώνεται. Αυτή τώρα τη χτυπήσαμε. Δείτε, σαν, είναι ένα βήμα πριν τη σαντιγή, έτσι. Ναι, είναι και πριν την, και τη βάζουμε στο ψυγείο. Ναι, κοίτα, αυτή είναι μαλακιά. Αυτή τη χτύπησε σκέτη, έτσι, χωρίς, σκέτη, χωρίς ζάχαρη, χωρίς τίποτα. Και αυτή είναι τώρα που θα φρατέψει και θέλει τέτοιες κινήσεις, έτσι, ναι. Απαλές. Διπλωτές. Διπλωτές, μπράβο, ωραία, ωραία. Στο έχει. Κέντρο και το διπλώνει. Ναι, ναι. Για να πάρει μπορείς κι άλλο αέρα. Να το κάνεις ναι. εσύ και εγώ διπλωτό. Βάζω τα σπράδια. Σε μαρέγκα, εδώ θα δώσει τον αέρα. Τώρα θα γίνει αφρός αυτό το αφρός, πράγμα. Μαζί με ναι. την υπόλοιπη ζάχαρη.
Και χτυπάμε τώρα τη μαρέγκα, Ναι. Έτοιμη η μαρέγκα. Τώρα αυτή η μαρέγκα είναι που θα κάνει αυτή τη μους σύννεφο. Ακριβώς. Και πολύ ελαφριά. Σύννεφο και πολύ ελαφριά αυτό. Και τι ωραίο χρώμα που έκανε. Γιατί έβαλε την καστανή ζάχαρη μέσα, τη λίγη που είχε... Πω. Και πάλι με τις ίδιες κινήσεις. Πώς το είπες, ακριβώς. Όχι κυκλοτικές. Διπλώνουμε την κρέμα. Με διπλωτικές κινήσεις, ναι. Είναι η όρος της σαχαροπλαστικής. Α, όρος είναι τη διπλώνω, ε. Ναι. Κοίτα που κάνει αφρό. Ναι. Και από τον ήχο το ακούς αυτό. Ναι, ναι, το ακούς το αφράτο, δεν είναι. Γι' αυτό λέω το γλυκό έχει όλες τις αισθήσεις. Ναι. Ήχο, ακοή, υφή. Δηλαδή από το άκουσμα καταλαβαίνεις αν σου έχει πετύχει. Ακριβώς. Είτε αυτή η μους, είτε η ζύμη του κέικ. Δηλαδή, βέβαια. Αν δεν ακούς τον ήχο, καλύτερα με το ψήσεις. Το γιατί... μηφέ, ούτε το κόβεις και κάνει χράτς, ναι, χράτς, το χράτς. Ναι, ναι. Φέρε μου το τσέρκι, μπράβο. Και επίσης θέλω να πω ότι αυτό το γλυκό μπαίνει στην κατάψυξη και το τρως σαν σεμιφρέντο και δεν χάνει τον όγκο του. Το έχω φάει. Είναι συγκλονιστικό. Και όπως είπαμε τώρα, εμείς θα το κάνουμε σκέτη μους. Αλλά σκέτη λέει ο Στέλιος ότι αν θέλετε στη βάση μπορεί κάτω. Μπορεί να βάλετε πετιμπέρ, να βάλετε ένα παντεσπάνι, ένα μπισκότο, ό,τι ναι. θέλετε. Ή σε ποτήρια μπορεί να γεμίσετε. Ναι. Και να το κάνεις πιο τούρτα, ας πούμε. Πιο τουρτένιο, ναι. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Το βλέπεις το αφράτο, είδες. Με το κουνάει. Ναι. Στο ψυγείο δεν αργεί να παγώσει, θέλει καμία ώρα. Μόνο. Ναι, αλλά εγώ σου έχω έτοιμο. Κάτσε να έρθω να πάρω το έτοιμο. Μπράβο, έλα, εσύ πάρε το έτοιμο. Και ξέρεις, αυτά τα ψυγεία, τα καινούργια, η τεχνολογία τους, κρατάει και την υγρασία σωστή. Εδώ δες. Αυτό είναι το που θέμα είναι πολύ στο σημαντικό γλυκό. Πάρα πολύ. Έχουμε φουντούκια, είναι χοντροκομμένα, θα πασπαλίσω από πάνω. Όπως να είναι. Όπως να είναι, έτσι. Είμαστε αφαιρετικοί, είπαμε. Θες να τα βάλουμε. Ένα λίγο τέλος τα προς Θεού, όχι. Όπως θα τα βάζει η γιαγιά. Και ναι, το κερασάκι στην τούρτα. Εν τω μεταξύ αυτό είναι μια αισθητική παρλιάρος. Και χρώματα παρλιάρος. Ναι, γίνεται. Είναι πολύ δικό σου αυτό. Είδες, βγάζει το χαρακτήρα σου τελικά. Ναι. Βέβαια. Για τη μους κονιάκ με φουντούκια θα χρειαστείτε για φόρμα 20 εκατοστών, κρόκους από 6 αυγά, ασπράδι από 4 αυγά, 125 γραμμάρια ζάχαρη καστανή, 375 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 175 γραμμάρια φουντούκια, 70 γραμμάρια κονιάκ και 4 φύλλα ζελατίνης. Για τη διακόσμηση, φουντούκια χοντροκομμένα και ζάχαρη άχνη. Να την τεμαχίσω. Εσύ τι λες. Κοίτα, είδες, κάνει ήχο. Κάνει ήχο και δεν λιώνει κιόλας. Αυτό είναι. Και δεν δηλαδή, λιώνει αν γιατί... Αν έχει χτυπηθεί σωστά και έχει γίνει αφρός, ναι. Ενώ αν δεν χτυπηθεί σωστά, θα σου λιώσει. Μπράβο σου. Κοίτα τώρα, αυτό είναι αφρός. Και βοηθάει και η ζελατίνα βέβαια. Ναι. Τις έχουμε βάλει. Η μαρέγκα, η ωραία η κρέμα. Όλα. Πόπο, Στέλιο μου. Θα φας τον αφρό. Τον αφρό θα φάω. Αφρός φουντουκιού. Ναι. Και λίγο κονιάκ είναι ό,τι πρέπει. Εν τω μεταξύ, ενώ είναι ένα κρεμόδες γλυκό και δεν είναι της ελληνικής παράδοσης αν θες. Όχι. Κάτι σου μυρίζει η πρωτοχρονιά μέσα σε αυτό. Δεν ξέρω λόγω τι είναι. Ξηρός καρπός και το κονιάκ. Το κονιάκ. Γιατί πάντα στην οικογένεια, αν κάνανε γλυκό, βάζανε κονιάκ. Δηλαδή, σε λατρεύω που βάζεις το κονιάκ, γιατί είναι και πάντα είχαμε ένα μπουκαλάκι για τα γλυκά. Για τα γλυκά, και είναι κονιάκ. Κάτι που το έχω και εγώ πάντα. Κορμό, δηλαδή. Μοζαϊκό, κονιάκ. Παντού κονιάκ. Όλα. Και είναι αυτή η μυρωδιά, γιορτινή. Ζάχαρη άχνη. Στις γιορτές είμαστε μπροστά. Το φουντούκι. Είναι γιορτή. Και είναι και πάρα πολύ ελαφρύ, δηλαδή είναι ένα ιδανικό γλυκό για μετά το φαγητό. Ναι, και πανεύκολο. Και πανεύκολο και δεν θέλει και βάση. Γιατί τρως για μια τούρτα μους.
μέσα σε αυτό τον αφρό, το σύννεφο αυτό, το απίστευτο, υπάρχει το φουντουκάκι. Δηλαδή μασάς κιόλας, δεν είναι κάτι και που... Και γίνεται σαν πραλίνα. Ναι. Και επειδή το φουντούκι είναι και ένας διακριτικός ξηρός καρπός, νομίζω ότι το αφήνεις μόνο του. Είναι φοβερό. Στην ησυχία του. Ναι, στην ησυχία του. Για την πλούσια μους, μαλακώνουμε τα φύλλα της ζελατίνης σε κρύο νερό. Βάζουμε σε μπεν μαρί τη καστανή ζάχαρη και τους κρόκους αυγών και ανακατεύουμε συνεχώς. Βάζουμε το μείγμα με τους κρόκους στον κάδο του μίξερ, χτυπάμε και ρίχνουμε λίγο-λίγο το κονιάκ. Προσθέτουμε τις ζελατίνες λιωμένες και τα τριμμένα φουντούκια. Ρίχνουμε την παχύρευστη κρέμα και ανακατεύουμε. Χτυπάμε στο μίξερ τα ασπράδια με 2 κουταλιές τη σούπα ζάχαρη μέχρι να γίνουν μαρέγκα. Τη ρίχνουμε στο μείγμα της κρέμας και ανακατεύουμε. Γεμίζουμε με τη μουστή φόρμα και τη βάζουμε για μία ώρα στο ψυγείο να κρυώσει. Σερβίρουμε με χοντροκομμένα φουντούκια και πασπαλίζουμε με ζάχαρη άχνη. Και θα τελειώσουμε με ένα βαζάκι. Αλλά τι βαζάκι. Βαζάκι. Με καραμέλα γεμάτο. Ένα βαζάκι καραμελένιο. Τώρα εμένα, επειδή το ξέρω, εγώ το έχω δει μέσα στο ψυγείο. Αν μου το έφερνες αυτό δώρο, δεν θα ξέρω τι να το κάνω. Αλήθεια σου λέω. Αλήθεια. Πέρα από το να το ανοίξω και να το φάω ως έχει. Και ως έχει το τρως. Ναι. Ως βάση να κάνεις μια τι καραμέλα. Καραμέλα. Άλυμα καραμέλας. Άλυμα καραμέλας. Πώς λέμε πραλίνα φουντουκιού. Πραλίνα φουντουκιού είναι από καραμέλα. Αυτό είναι από καραμέλα. Είναι ελαφρώς αλλά δεν παίζεται. Δεν παίζεται αυτή. Πώς είναι οι καραμέλες βουτύρου. Ναι. Απλώς είναι σε άλυμα. Το τρώω στο ψωμί. Το τρώω στο ψωμί. Όπως έχω εδώ ψωμί. Και με βούτυρο. Και με βούτυρο και με τυράκι. Ναι, και με τυράκι κρέμα. Άλλο. Τι το κάνω. Το βάζεις πάνω από ένα κέικ. Ναι. Σαν butterscotch. Μπορεί να το ρίξει και λίγο whisky μέσα. Να το βάλεις μέσα σε βάση από τούρτα και να βάλεις άλλη κρέμα σοκολάτα από πάνω. Να βάλεις μια τάρτα κάτω καραμέλα πάνω σοκολάτα. Μήλα. Και επίσης μπορεί να το ρίξεις στο μείγμα της πανακότας και να κάνεις μια καραμέλα. Πανακότα καραμέλα. Ναι. Τι λες τώρα. Πολύ χρήσιμο το βαζάκι. Πολύ χρήσιμο. Για να δούμε. Τι κρύβει ένα βαζάκι. Λοιπόν, θα κάνουμε μια. Πιο δυνατό είναι αυτό. Αυτό είναι το πιο δυνατό. Βάλτε το πιο δυνατό. Βάζουμε κατά προτίμηση ένα αντικολλητικό τηγάνι. Παράλληλα, βάζω κρέμα γάλακτος και γλυκόζι. Η γλυκόζι τι κάνει, δεν είναι για καλύτερα. Για να μην ζαχαρώσει. Για να μην ζαχαρώσει το μείγμα. Ναι. Ναι. Και για να τη μαζέψω τη γλυκόζι, βουτάω μία παλέτα σε νερό. Γιατί την πιάνω πιο εύκολα, κοίτα. Α, αυτά τα μικρά tips κολπάκια. Τα κολπάκια. Και ανοίγεις άλλη εστία. Και τη ζεσταίνεις. Γιατί το κάνω αυτό. Όταν κάνουμε την καραμέλα και ρίξω την κρέμα γάλακτος εδώ, αν είναι κρύα, θα πετρώσει και θα γίνει ηφαίστειο. Αλλά αν το ζεστάνεις δεν το κάνει αυτό. Εντάξει, το κάνει, αλλά θέλει λίγο προσοχή. Δεν το κάνει πιο ήπια. Τώρα πρέπει να κάψει και να αρχίζει να λιώνει. Τη ζάχαρη τώρα στην καραμέλα τη βάζεις λίγη-λίγη. Λίγη-λίγη. Γιατί μετά κάνεις βολάκια και δεν διαλύονται. Εσύ μπορεί να ανακατέψεις και αυτό λίγο. Εντάξει, έχει διαλυθεί η γλυκόζη. Τη γλυκόζη που λες τη φοβούνται, μην τη φοβούνται καθόλου. Είναι ένα φυσικό προϊόν. Ακριβώς. Είναι από καλαμπόκι, έτσι. Μπράβο. Είναι καλό να το ζεστάνουμε πρώτα το αντικολλητικό. Ναι, καλά. Και το ανακάτεμα λες εσύ με τη Μαρίζα αυτή. Με τη Μαρίζα γιατί πηγαίνει παντού. Έχει... Ναι, ναι. Αλλά να προσέξουν τη Μαρίζα που θα πάρουν. Ναι. Να γράφει πάνω ότι αντέχει 200 με 220 βαθμούς. Μην γίνει και αυτή η καραμέλα, το πλαστικό. Και μετά γίνονται κάποιες γίνονται καραμέλα. Πάω στο μνήμα, σε κάψω. Τα λίματα τελευταίως παίζουν πολύ. Ποια είναι της μόδας. Τα λίματα. Άλυμα, φουντουκιού. Πολύ, πολύ το άλυμα, ναι. Και με αυτόν τον τρόπο μπορεί να καραμελώσει και πολύ ωραία φουντούκια. Μόλις γίνει καραμέλα, να ρίξεις φουντούκια ή αμύγδαλα. Ή αμύγδαλα, αλλά και αυτά πρέπει να τα ζεστάνεις καλύτερα. Να τα έχεις λίγο στο φούρνο. Άκου τώρα, ή στα μικροκύματα. Πόσο σημαντικές είναι οι θερμοκρασίες στη ζαχαροπλαστική, Πάρα πολύ. Απίστευτο. Και γι' αυτό δεν δοκιμάζω ποτέ. Εν τω μεταξύ, ξέρεις, μας έχουν κάνει σε αυτή την εκπομπή σε 5 χρόνια, όπως αντιλαμβάνεις, άπειρες καραμέλες. Πάντα υπάρχει στην καραμέλα ένας πανικός. Και προσέξτε, μην καείτε και κάντε. Εγώ μόλις τα ακούω αυτά, εννοείται ότι θα κάνω ποτέ καραμέλα. Ναι. Εσύ το κάνεις τόσο ζεν, τόσο ζητάς. Δηλαδή, αυτό ότι αν εξηγήσεις τον άλλον τα μικρά μυστικά με τις θερμοκρασίες, με τη σωστή μαρίζ, με το σωστό τηγάνι,
Πανεύκολο γίνεται το θέμα. Ότι το βάζεις λίγο-λίγο. Να το, εγώ το βλέπω τώρα. Είναι η πρώτη φορά που πλησιάζω καραμέλα. Κατάλαβες. Και έτσι όπως το κάνεις λίγο-λίγο και στο αντικολλητικό που δεν το φοβάσαι, ναι. Ελέγχεις και το χρώμα, έτσι. Και το χρώμα, να μην σου καεί. Δηλαδή πρέπει να είναι αυτό. Ούτε το πιο σκούρο καφέ. Όχι, γιατί καίγεται μετά και επικρίζει. Ναι. Αυτό που βλέπετε, ένα του θυμαρίσιου μελιού θα το έλεγα εγώ. Σωστή. Το χρώμα. Ναι. Και να διαλύεται η ζάχαρη, ναι. Και μετά να ρίχνουμε την, την επόμενη δόση. Αυτό μια χαρά, όσο πιο ζεστό είναι. Αυτό ζεστό. Βέβαια, μην πάρουν θάρρος και το ρίξουν όλο μαζί εδώ, ναι, γιατί είναι και χαμηλό το. Θα μας τα δείξεις τώρα εσύ, ωραία, ωραία. Σιγά σιγά. Ναι. Φύγε λίγο εσύ. Για ώρα ανάγκης δηλαδή. Τίποτα δεν κάνει, ρε Στέλιο. Εντάξει, ένα πολύ μικρό φουφού. Ξανάρχομαι. Να έρθεις, μη φοβάσαι. Είναι λίγο μικρή η κατσαρόλα, δεν πειράζει, θα τα καταφέρουμε. Χαμήλωσε το λίγο, λέει μου, έτσι. Και το γκάζι είναι πολύ καλό για αυτά που θες άμεσα να σου χαμηλώσει θερμοκρασία. Ναι, τη χαμηλώνει αμέσως. Ναι. Μπορούμε να καθαρίσουμε το φούρνο μας εύκολα και οικολογικά, χωρίς έξοδα και κόπο. Με τη νέα τεχνολογία καθαρισμού και μετά από 35 λεπτά, ένα πέρασμα με υγρό πανί είναι αρκετό. Επιπλέον, η νανοτεχνολογία στο εσωτερικό της πόρτας κρατάει το κρύσταλλο καθαρό για ακόμη μεγαλύτερο διάστημα. Έτσι, ο φούρνος μας διατηρεί τη λάμψη του παντού και ο καθαρισμός του γίνεται επιτέλους παιχνίδι. Ούτε πετρώνει με αυτόν τον τρόπο. Θέλει υπομονή, ξέρεις τι ωραίο είναι αυτή η κίνηση που κάνω τώρα, ηρεμώ εγώ. Βέβαια, ναι, μα το μεταδίδεις και σε μένα. Και αυτό που κάνεις τώρα είναι καραμέλα γάλακτος, έτσι δεν είναι, ναι. Αυτό. Και μετά θα πέσει βούτυρο και μετά θα παίξει το αλάτι. Και αυτή η διαδικασία της κρέμας πρέπει να γίνει στη φωτιά, έτσι. Στη φωτιά, στη φωτιά, στη φωτιά. Είδες, ούτε χύθηκε, ούτε τίποτα. Ναι. Και να αφήνουμε λίγο να πάρει μια βράση καλή. Και τη βλέπεις που γυάλισε, ωραία, ωραία. Μυρίζει τώρα, είναι σαν να έχουν λιώσει ένα πακέτο παλιές καραμέλες αυτές με τα γελαδίτσα απ' έξω. Χρυσές, ξέρετε. Μια χαρά. Τώρα, το μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Για να κρυώσει. Ναι. Δηλαδή να πέσει η θερμοκρασία του αρκετά, περίπου 40 βαθμούς 50, για να προσθέσουμε το βούτυρο. Αυτό το κάνουμε για να λιώσει με το βούτυρο, αλλά να μην είναι βγάλει το λίπος από πάνω. Να ενσωματωθεί καλά. Επίσης, τι ήθελα να πω, ότι τώρα που έχουμε βάλει την κρέμα γάλακτος μέσα, αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να παγώσει πια. Δηλαδή θα κρατήσει. Όχι, θα κρατήσει, θα γίνει αληθή. Θα γίνει. Ναι. Τώρα αυτό και ένα ακόμη τυπάκι που είπες και εσύ, αν το βάλεις σε παγάκια πάνω, το ανάποδο μπενμαρί, κρυώνει πολύ γρήγορα και πολύ ωραία. Και τώρα, εδώ θα πάρουμε βούτυρο, 80 γραμμάρια. Και αφού κρυώσει, που δεν έχει κρυώσει, θα βάλουμε μέσα. Να και το αλατάκι. Ψηλό βάζεις εσύ, δεν βάζεις. Λίγο χοντρό, αλλά όχι τόσο να είναι, ξέρεις, πολύ χοντρό. Αυτό εμένα μου αρέσει να βρίσκεις και τον κόκκο του αλατιού. Ναι, αυτό εννοώ, αλλά υπάρχει και κάτι που είναι πάρα πολύ χοντρό. Όχι, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτή είναι η μαγεία στο γλυκό. Ναι. Το αλάτι, να αισθάνεσαι τον κόκκο. Τώρα θα βάλουμε το βούτυρο, αλλά είναι λίγο ζεστό. Μπορώ να σου βγάλω την έτοιμη και βάζουμε σε λίγο το. Τώρα την έχω στο ψυγείο γιατί και αυτή ήταν φρέσκα λίγο για να δέσει. Και διατηρείται και εκτός ψυγείου για πάρα πάρα πολύ καιρό. Αυτή δεν χρειάζεται να τη βάλεις στο ψυγείο. Κοίτα, έγινε. Ναι, έγινε. Μπορώ να πω και το. Ναι. Κοίτα η φίλη ωραία που έχει.
Τουαλετάκι, το βρήκα. Το βρήκε, είδες. Δεν θα την γλιτώσεις έτσι όμως. Δεν θέλω ψωμί, Στέλιο. Είναι τόσο μαγικό αυτό. Δηλαδή, αν το ανοίξεις το μπουκαλάκι αυτό, κάηκες. Κάηκες. Το τρως ολόκληρο. Δεν υπάρχει. Είναι 10.000 φορές πιο ωραίο από το φουντούκι σοκολάτα που ξέρουμε. Α, ναι. Ναι, δεν υπάρχει αυτό τώρα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω. Λοιπόν, να σου βγάλω ένα άλλο κουταλάκι. Καθαρό. Φέρε. Έλα. Έλα, το έχω εδώ. Δεν πειράζει. Τι μου κάνει τώρα, Θεέ μου. Με το κρέμα τυρί θα γίνει ακόμη πιο ωραίο. Το βασανιστήριο της καραμέλας λέγεται αυτό. Είναι ωραίο πράγμα, καραμέλα. Καραμέλα είναι και παιδικό, δηλαδή. Δεν είναι πιο ωραίο. Εντάξει, ναι. Για την καραμέλα φουτύρου γάλακτος σε βάζο θα χρειαστείτε 180 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 200 γραμμάρια φρέσκο τυρί κρέμα, 120 γραμμάρια γλυκόζη, 80 γραμμάρια βούτυρο και 3 με 4 γραμμάρια αλάτι χονδρό. Το αφήνουμε κι άλλο να κρυώσει, αλλά τι κάνουμε τώρα. Ρίχνουμε το βούτυρο. Αποτέλειωσε έτσι και αυτή, βάλτε στο εμένα το βούτυρο. Beamer. Το ομογενοποιείς. Ακριβώς. Και γεμίζουμε βάζα, έχω εκεί βάζο. Κοίτα. Αλλά πρέπει να κρυώσει για να το γεμίσουμε το ναι, βάζο. Καλύτερα. Ναι. Και επίσης, αν είναι και ζεστή, λίγο ακόμη να πέσει, τη βάζεις επιτόπου σε γλυκό από πάνω, έτσι να είναι ρευστή και ζεστή, σε ένα μπράουνι από πάνω. Καραμέλας. Σε μια πικρή σοκολάτα, για να ισορροπήσει. Την καραμέλα σε βάζω. Ζεσταίνουμε την κρέμα γάλακτος με τη γλυκόζη. Ρίχνουμε τη ζάχαρη λίγη-λίγη σε ένα ζεστό αντικολλητικό τηγάνι και την ανακατεύουμε μέχρι να γίνει καραμέλα. Προσθέτουμε στην καραμέλα την κρέμα γάλακτος με τη γλυκόζη σταδιακά, ανακατεύουμε και αφήνουμε το μείγμα να κρυώσει. Προσθέτουμε το βούτυρο, το αλάτι και ανακατεύουμε. Έπειτα, χτυπάμε με το ραβδομπλέντερ το μείγμα μέχρι να ομογενοποιηθεί. Αφήνουμε την καραμέλα να κρυώσει πριν τη βάλουμε σε αποστηρωμένο βάζο. Πραγματικά, σας χαρίζω όλες τις σοκολάτες του πλανήτη. Αυτό θέλω το αυτό το βάζω. Δεν περιγράφεται. Είναι πολύ πιο συγκλονιστικό από τη σοκολάτα. Είναι, τι ξέρω, είναι σαν να βουτάς μέσα στην παιδική ηλικία και μετά σου πετάγεται και ένα αλάτι που είναι ενήλικο. Και μετά έρχεται και η κρέμα τυρί που είναι ξινούτσι και αλατισμένη. Θα μου και τα γράψεις αυτά όλα. Α, Χριστέ μου, δηλαδή η σοκολάτα δεν έχει τόσο πολλαπλές συγκινήσεις, πίστεψέ με. Είναι κάτι το συγκλονιστικό αυτό το πράγμα που έκανες τώρα. Ναι, τελείωσες τριαμβευτικά, το κατάλαβες. Να, καλά. Άντε, φτιάξε μου τώρα όλα τα αρχιτεκτονήματα, συγκλονιστικά γλυκά και είναι αυτό το βαζάκι τώρα εδώ. Που σου βγάζει όλες τις ψυχές. Το οποίο συγκρατούμε για να μην κλάψω αυτή τη στιγμή. Είσαι πολύ μεγάλο, Στέλιο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ιδιαίτερα γι' αυτό. Φιλάκια. Γεια σας. Αύριο στο Σεφ στον Αέρα, η Ελένη και ο Αλέξανδρος Παπανδρέου μαγειρεύουν παρέα με τη Βανέσα Ζέρι εύκολες συνταγές φούρνου. Δείτε τη συνταγή για τα μαριναρισμένα μπουτάκια κοτόπουλου. Και πες μου, θα πάρεις όλη την ταψί στο σπίτι σήμερα ή τελικά θα το πάρω εγώ με την Ελένη. Μια εύκολη πίτα εμπνευσμένη από τη γιαννιώτικη αλευρόπιτα. Είναι γιαννιώτικη πίτσα. Και τα μυρωδάτα ρολάκια κανέλας. Μείνω τα μάτια και ονειρεύομαι ότι είμαι κάπου στη Βοστόνη. Περπατάω σε ένα ωραίο δρόμο και μπαίνω μέσα και παίρνω το cinnamon rolls που έχει φτιάξει η Βανέσα, έτσι. Η μαγείρισα έχει δυνάμεις, φαντασία, μια πρέζα πίστη και μια καλή δόση βούτυρο Λουρπακ. Ναι, αυτή είναι η μαγείρισα. Εδώ, με τις κατσαρόλες και τα τηγάνια της και ελαφρώς τομωμένα μαχαίρια.